Γεια σας, είμαι ο Νάρκης ο Σκούρος από το Clouding Greek. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να βάλουμε ένα αυτοματοποιημένο μήνυμα όταν θέλουμε να κλείσουμε ένα shared mailbox. Εδώ η ιδιαιτερότητα είναι ότι χρειάζεται να χρησιμοποιήσουμε ένα mail flow rule, έναν κανόνα δηλαδή για τη δρομολόγηση του email, παρά ένα αυτοματοποιημένο μήνυμα μέσα από το συγκεκριμένο mailbox, όπως είδαμε σε προηγούμενο βίντεο. Και πάλι, για να γίνει η διαδικασία, ο admin ή ο χρήστης που θα την κάνει χρειάζεται να έχει Exchange Administrator Role μέσα στην πλατφόρμα του 365 και πιο συγκεκριμένα στο Exchange Online Admin Center. Πάμε να δούμε πώς γίνεται. Είμαστε ήδη στο Exchange Admin Center. Εάν δεν θυμάστε πώς να έρθετε εδώ, μπορείτε να ανοίξετε την κεντρική πλατφόρμα του Admin Center, του 365 Admin Center, να έρθετε εδώ κάτω στον Exchange, να το πατήσετε μία φορά και θα ανοίξει δίπλα την σελίδα του Exchange Admin Center. Από εδώ λοιπόν σε προηγούμενο βίντεο, για να φτιάξουμε τα αυτοματοποιημένα μηνύματα για τα shared mailboxes μας, είχαμε πάει στα mailboxes, του δώσουμε λίγο χρόνο να φορτώσει, είχαμε πάει για παράδειγμα στο HR και είχαμε πάει στο others και automatic replies. Εδώ λοιπόν είχαμε πατήσει αυτό το διακοπτάκι να γίνει on, είχαμε βάλει το αυτοματοποιημένο μας μήνυμα και είχαμε πατήσει save. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, όπως είπα και στην αρχή, χρειάζεται να πάμε στο mail flow. Εδώ λοιπόν θα πάμε στο rules και εδώ θα φτιάξουμε ένα καινούριο rule. Αυτό εδώ που βλέπετε είναι ένα προηγούμενο rule το οποίο έχω φτιάξει και έχω δείξει σε προηγούμενο βίντεο, που αφορά πώς μπορούμε να βάλουμε ένα μπανεράκι όταν μας έρχεται email από εξωτερική πηγή, εκτός δηλαδή του δικού μας οργανισμού. Πάμε λοιπόν εδώ Add Rule, θα πάμε Create New Rule και θα δώσουμε ένα όνομα στον κανόνα μας. Επόμενο βήμα, να πάμε εδώ. Apply this rule if, δηλαδή πότε να εφαρμοστεί αυτός ο κανόνας. Θα πάμε στο Select One, θα πάμε στο Recipient και εδώ θα πρέπει να επιλέξουμε το συγκεκριμένο mailbox μας. Το επιλέγουμε, πατάμε Save και είμαστε OK. Τώρα πρέπει να του πούμε τι θα κάνει εφόσον επιλέξαμε αυτό το συγκεκριμένο mailbox. Θα πάμε λοιπόν εδώ, θα κάνουμε block message, να μπλοκάρει δηλαδή το μήνυμα και δίπλα θα βάλουμε reject message and include an explanation, δηλαδή να απορρίψει το email που δέχεται αυτό το mailbox και να παράσχει και μία δικαιολογία. Εδώ λοιπόν θα γράψουμε ότι το συγκεκριμένο mailbox έχει καταργηθεί. Παρακαλώ επικοινωνήστε με το helpdesk @cloudinggreek.gr. Εσείς φυσικά μπορείτε να βάλετε το δικό σας και πατάμε save. Είμαστε OK. Αυτό χρειάζεται να κάνουμε. Πάμε next. Εδώ μπορούμε να τρέξουμε τον κανόνα σε κάποια modes, enforce, να τρέξει δηλαδή κατευθείαν, και έχουμε και δύο τύπους με test. Μπορούμε να πατήσουμε next, finish. Όπως είχα πει και στο προηγούμενο βίντεο που φτιάξαμε για τις αυτοματοποιημένες απαντήσεις σε ένα shared mailbox ή σε ένα mailbox χρήστη, ο οποίος μπορεί να έχει ξεχάσει να βάλει τις αυτόματες απαντήσεις, για παράδειγμα σε περίοδο διακοπών, θα χρειαστεί και εδώ, αφού γίνει το save, όπως βλέπουμε εδώ και το transport rule έχει δημιουργηθεί επιτυχώς, θα πρέπει να περιμένουμε περίπου 5 λεπτά πριν ενεργοποιηθεί ο κανόνας. Εδώ όμως υπάρχει μία ιδιαιτερότητα. Όπως βλέπουμε εδώ, ο κανόνας δημιουργήθηκε, αλλά είναι disabled, είναι απενεργοποιημένος. Αυτό θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή όταν δημιουργούμε mail flow rules, κανόνες δηλαδή που δρομολογούν τα email. Πρέπει να επιλέξουμε τον κανόνα και να πάμε να τον κάνουμε enable. Σε λίγο θα μας βγάλει εδώ ένα πράσινο κουτάκι που θα μας λέει, να το, ότι ο κανόνας είναι enabled.
Περίμενα λοιπόν 5 λεπτά περίπου, έστειλα ένα email από τον προσωπικό μου λογαριασμό, από ένα προσωπικό μου email του Gmail προς το email του HR και μου ήρθε το αυτοματοποιημένο μήνυμα που βλέπετε στην οθόνη. Άρα εδώ έχουμε μια πολύ χρήσιμη μέθοδο η οποία μπορεί να χρησιμοποιηθεί κυρίως όταν έχουμε διάφορα project και τρέχουν στην εταιρεία μας και κάποια από αυτά τα project είναι συνέχεια των προηγούμενων αλλά με διαφορετικά ονόματα. Θα μπορούσαμε δηλαδή να έχουμε ένα project που λέγεται test 1, να δημιουργούσαμε ένα shared mailbox τότε για να το διαχειριστούν κάποιοι χρήστες και κατόπιν αφού τελείωνε αυτό να περνάγαμε στο επόμενο test 2 project με το οποίο θα δημιουργούσαμε ένα καινούριο shared mailbox και θα καταργούσαμε το παλιό. Ένα τελευταίο πράγμα που θέλω να δείξω πριν τελειώσουμε το βίντεο είναι ότι αν πατήσουμε το refresh εδώ, θεωρητικά θα μας δείξει πότε έτρεξε τελευταία φορά ο κανόνας αυτός. Βέβαια τώρα επειδή είναι πολύ νωρίς, ακόμα δείχνει ότι δεν έχει τρέξει. Όμως βλέπουμε από πάνω ότι για τον κανόνα που εξήγησα προηγουμένως ότι είχα βάλει να μου βγάζει στο mailbox μου ένα μπανεράκι ότι το email που λαμβάνω είναι από εξωτερικό αποστολέα, βλέπουμε ότι έλαβα ένα email πριν από 13 ώρες και ο κανόνας αυτός έτρεξε και όντως έβαλε αυτό το μπανεράκι. Οπότε με αυτό κλείνω το συγκεκριμένο βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο.